Οι Βαλκανικοί πόλεμοι μπορεί να επηρέασαν αρνητικά πολλές ανθρώπινες δραστηριότητες. Επέδρασαν όμως πολύ διαφορετικά στη φωτογραφία, προσφέροντας τις ιδανικές συνθήκες για τη δυναμική εκτείναξη του νεαρού είδους της ειδησεογραφικής φωτογραφίας. Πολλοί ξένοι ανταποκριτές, αλλά και αρκετοί Έλληνες φωτογράφοι, επαγγελματίες και ερασιτέχνες κατέγραψαν σκηνές από τους Βαλκανικούς πολέμους. Ο Αριστοτέλης Ρωμαΐδης, σημαντικός και γνωστός φωτογράφος ήδη από τον 19ο αιώνα, το 1912 που κηρύχθηκε ο πόλεμος, ανέθεσε τη φωτογράφηση των πολεμικών επιχειρήσεων σε έναν ταλαντούχο συνεργάτη του, τον Τζάιτς. Ακολουθώντας τον ελληνικό στρατό, ο Τζάιτς κατέγραψε συστηματικά τους δύο πολέμους του 12-13. Έτσι, διέσωσε από τη λύθη σημαντικές στιγμές εκείνων των δραματικών γεγονότων. 300 περίπου φωτογραφίες του Τζάιτς έχουν διασωθεί σε ένα πολύτιμο αρχείο χάρη στο κύρος της υπογραφής του Ρωμαΐδη, καθώς ο ίδιος ο φωτογράφος παρέμεινε άγνωστος. Αρκετές από τις φωτογραφίες δημοσιεύτηκαν σε περιοδικά της εποχής και σε αναμνηστικά λευκώματα. Ορισμένες έγιναν ταχυδρομικά δελτάρια ή λαϊκές λιθογραφίες. Η καθημερινή ζωή στο μέτωπο, οι στιγμές της μάχης, τα τοπία ερήμωσης και καταστροφής, οι πορείες, οι παρελάσεις, οι καλοντημένοι επιτελείς, οι ψηρόπληκτοι στρατιώτες, τα κουφάρια των στρατιωτών και των αλόγων, τα καμένα χωριά, οι κατεστραμμένες γέφυρες, πρόσφυγες, εχμάλωτοι, βασιλείς, πρίγκιπες και στρατηγοί συμφέτουν μια πλούσια, ζωντανή, γεμάτη δυναμισμό απεικόνηση εκείνων των πολέμων. Οι φωτογραφίες ακολουθούν τους βασικούς κανόνες του ρεπορτάζ. Αποτύπωση των γεγονότων την κρίσιμη στιγμή, περιγραφή των επώνυμων και ανώνυμων πρωταγωνιστών και των χώρων, ενώ μερικές φορές η συνέχεια διακόπτεται εύστοχα από όμορφες τοπιογραφίες. Αν και την εποχή εκείνη οι φωτογράφοι απέφευγαν να φωτογραφίζουν νεκρούς, ο Τζάιτς φωτογράφησε αρκετούς στα πεδία των μαχών, ενώ απέφυγε να συμπεριλάβει στη συλλογή του σκηνές ομοτήτων, παρότι είναι σχεδόν βέβαιο ότι υπήρξε μάρτυρας και κατέγραψε τέτοιες σκηνές.
Ο φωτογράφος καταγράφει με οξύ βλέμμα τα γεγονότα, συλλαμβάνει τον άνθρωπο σε κρίσιμες στιγμές, συλλαμβάνει την αγωνία των πολεμιστών, τη λύπη των ηττημένων, την έγκλη των νικητών.